Υπάρχει ένα brand που κάποτε το θεωρούσαν ξεπερασμένο και το αγόραζαν μόνο οι παππούδες. Κι όμως, μέσα σε λίγους μήνες έγινε το νούμερο 1 της κατηγορίας του, χάρη σε μόνο ένα βίντεο 30 δευτερολέπτων. Ο λόγος για το Old Spice. Το 2010 ο κόσμος το προσπερνούσε σαν να μην υπήρχε. Ώσπου ένα διαφημιστικό γραφείο που είχε αναλάβει να διαφημίσει το brand πρόσεξε κάτι που όλοι οι άλλοι είχαν αγνοήσει. Ότι τα ανδρικά προϊόντα του Old Spice τις περισσότερες φορές δεν τα αγόραζαν οι ίδιοι άντρες, αλλά οι γυναίκες τους. Έτσι αποφάσισαν να φτιάξουν μια διαφήμιση που δεν θα απευθύνεται καθόλου σε άντρες, αλλά στις γυναίκες τους. Η καμπάνια είχε ένα γοητευτικό τύπο που κοίταζε κατευθείαν την κάμερα και απευθυνόταν στις γυναίκες. Τους έλεγε με λίγα λόγια ότι έτσι μπορεί να μυρίζει και ο δικός τους άντρας, αρκεί να χρησιμοποιούσε αυτό το προϊόν. Ο αρχικός στόχος της καμπάνιας ήταν να αυξηθούν οι πωλήσεις κατά 15%. Μέσα στους πρώτους μήνες όμως οι πωλήσεις ήδη είχαν ανέβει πάνω από το 60%. Και μέχρι το καλοκαίρι είχαν διπλασιαστεί, ξεπερνώντας το 125%. Έτσι, πριν κλείσει χρονιά, το Old Spice είχε γίνει το νούμερο 1 αφρόλουτρο για τον άντρα σε όλη την Αμερική. Το μάθημα: Think out of the box. Τα αποτελέσματα μπορούν να έρθουν χωρίς να αλλάξει καθόλου το προϊόν, αλλά απλά τη στρατηγική της διαφήμισης. Είμαι ο Ευθύμης από τη WeGrow και μπορείς να με ακολουθήσεις για περισσότερα πάνω στο business και τη διαφήμιση.